Γεια σας, λέγομαι Νίκος Τσορμπατζόγλου Κύριλλος Πετρίδης και Δημήτρης Θελάς. και αυτό το βίντεο έχει σκοπό να δείξουμε την εφαρμογή που δημιουργήσαμε στα πλαίσια του μαθήματος Τεχνολογία Λογισμικού. Η εφαρμογή δημιουργήθηκε σε γλώσσα προγραμματισμού Java και με τη βοήθεια του GitHub. Όπως βλέπετε και εδώ πέρα, θα έχουμε και link στο description. Όποιος θέλει μπορεί να κάνει τα βήματα για να παίξει το παιχνίδι. Οπότε είμαστε έτοιμοι για να δούμε το παιχνίδι. Το παιχνίδι είναι κλασικό Battleships με τη δική μας πινελιά. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Με το που ο χρήστης ανοίγει την εφαρμογή εμφανίζεται το συγκεκριμένο παράθυρο, όπου υπάρχουν 4 δυνατότητες. Υπάρχει η δυνατότητα ο χρήστης να μπει σαν guest στην εφαρμογή, δηλαδή σαν επισκέπτης, χωρίς να χρειαστεί να κάνει κάποια σύνδεση. Υπάρχει επιλογή exit, με την οποία απλά βγαίνει από την εφαρμογή, και από εκεί και πέρα υπάρχει η επιλογή να κάνει login με κάποιους κωδικούς εφόσον έχει κάνει προηγουμένως λογαριασμό με το sign up. Οπότε πάμε να δούμε ότι χωρίς να έχεις δημιουργήσει κάποιον χρήστη δεν μπορείς να κάνεις login. Βλέπετε πετάει μήνυμα ότι είναι invalid το username ή το password. Πάμε να κάνουμε οπότε sign up. Δημιουργώ ένα χρήστη με όνομα Νίκος και κωδικό 1234. Ο user δημιουργήθηκε. Οπότε πάμε να κάνουμε login. Νίκος 1234 και γίνεται το login. Εμφανίζει welcome Νίκος. Γιατί με ενοχλεί. Σε αυτό το σημείο να δείξω ότι μπορείς να κάνεις logout, καταχωρηθείς στο σύστημα και ξαναμπαίνεις στο σύστημα. Στην αρχική οθόνη βλέπουμε πως έχουμε 4 κουμπιά συν μία επιλογή για έναν ή δύο παίχτες. Το play μας επιτρέπει να ξεκινήσουμε το παιχνίδι. Το κουμπί settings μας βάζει σε μία άλλη διαφάνεια, η οποία αναφέρει μερικές ρυθμίσεις που μπορούμε να έχουμε για το παιχνίδι. Αρχικά μπορούμε να αλλάξουμε τις διαστάσεις του πίνακα, δηλαδή η προεπιλογή είναι 10x10, μπορούμε να το αλλάξουμε σε 12x12 ή 15x15. Μετά έχουμε τα sound effects, με τα οποία κάθε φορά που χτυπάει ένας παίχτης ένα πλοίο ή το αστοχή αντίστοιχα, θα παίζει ένα αντίστοιχο sound effect και μπορούμε να τα ανοίξουμε ή να τα κλείσουμε. Το ίδιο ισχύει και με τη μουσική. Άμα την ανοίξουμε μπορούμε να ακούσουμε πως παίζει ένα κομμάτι. Το οποίο θα έχουμε κλειστό κατά την υπόλοιπη παρουσίαση γιατί είναι λίγο δυνατό. Πατώντας το κουμπί εδώ που λέει Credits θα μας δείξει όλη την ομάδα η οποία βοήθησε στην δημιουργία αυτού του παιχνιδιού, και πατώντας Go Back μπορούμε να γυρίσουμε στην αρχική οθόνη. Κατεβαίνοντας κάτω στους κανόνες και πατώντας πάνω θα μας βάλει τους κλασικούς κανόνες του Battleship και ένα κουμπί το οποίο μας επιστρέφει πάλι στην αρχική οθόνη, και κατεβαίνοντας κάτω στο Logout θα μας επιστρέψει στην επιλογή να κάνουμε login ή να μπούμε ως guest. Σε αυτό το σημείο θα ξεκινήσουμε νέο παιχνίδι. Έχουμε την επιλογή με έναν παίκτη και τον ποτάκι και επιλογή 2 παίκτες. Εμείς θα κάνουμε με 2 παίκτες. Εμφανίζεται το πρώτο μήνυμα, όπου είναι να βάλουμε το όνομα του πρώτου παίκτη. Ας πούμε ότι το βάζουμε. Όταν πατάμε cancel σε ζητάει να ξαναβάλεις τα στοιχεία από την αρχή, οπότε ξαναβάζουμε από την αρχή. Ας πούμε ότι αυτό είναι το πρώτο όνομα. Μετά το επόμενο μήνυμα είναι ο παίκτης 1 να επιλέξει το χρώμα. Πρέπει να είναι αναγκαστικά blue or red, είτε κεφαλαία είτε μικρά. Άμα δεν είναι κάτι από αυτά τα δύο θα πετάξει το αντίστοιχο μήνυμα για να βάλει ένα από αυτά τα δύο. Οπότε θα πατήσουμε blue. Μετά είναι το όνομα του δεύτερου παίκτη. Και μετά μας εμφανίζει τον πίνακα. Τοποθετούμε τα πλοία τα οποία είναι ένα πλοίο 5 κουτιών, 4, 3, 3 και 2.
Όταν τοποθετεί ο παίκτης πάνω στον πίνακα, έχει δύο επιλογές, είναι είτε οριζόντια είτε κάθετα, είτε δεξιά είτε κάτω. Ας πούμε, τα θα τοποθετούμε τώρα. Και ας τοποθετήσουμε και τα πλοία του δεύτερου παίκτη. Επίσης, όταν ένα πλοίο είναι εκτός ορίων, σου εμφανίζει και το αντίστοιχο σχετικό μήνυμα, οπότε πρέπει να ταιριάζει πάνω στα όρια με τα κουτιά. Σε πετάει οπότε το επόμενο μήνυμα για να ξεκινήσει ο πρώτος παίκτης. Με κάθε βολή, όταν είναι η βολή εκτός και δεν έχει πετύχει κάτι ο παίκτης, είναι μπλε. Όταν πετυχαίνει ένα κομμάτι από το πλοίο του αντιπάλου, γίνεται πορτοκαλί. Και όταν πετυχαίνει όλα τα κομμάτια του κάθε πλοίου, γίνεται κόκκινο. Και σημαίνει ότι το έχει βυθίσει. Και σε αυτό το σημείο, άμα πατήσεις yes, σε πηγαίνει στο σημείο όπου τοποθετείς τα πλοία με τα ίδια ονόματα και τα ίδια χρώματα, έχει αποθηκεύσει τα στοιχεία. Αν πατήσεις no, σε πηγαίνει στο παράθυρο που έχεις την επιλογή να παίξεις ξανά ή να βάλεις ρυθμίσεις κτλ. Και αν πατήσεις show statistics, μπορείς να δεις τα στατιστικά από το παιχνίδι σου. Εδώ πέρα μπορούμε να δούμε τα στατιστικά από το παιχνίδι που μόλις παρακολουθήσαμε. Οπότε εγώ δεν θέλω να ξαναπαίξω, γυρνάω εδώ πέρα και μπορώ επιτέλους να κλείσω και την εφαρμογή. Οπότε αυτή ήταν η εφαρμογή μας, ελπίζουμε να σας άρεσε, κάντε ένα like, subscribe, comment και τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο.